Όλα έτοιμα για τη μεγάλη όδη, τελετή έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων στο Παρίσι, την πρώτη αποκλειστικά πλωτή στην ιστορία. Σαμποτάζ στα γρήγορα τρένα της Γαλλίας, επηρεάζονται εκατοντάδες χιλιάδες επιβάτες. Το παρασκήνιο του δείπνου στο Λούβρο για τους ηγέτες που βρίσκονται στο Παρίσι, παρών ο Μητσοτάκης. Οι προσδοκίες της ελληνικής Ολυμπιακής Αποστολής. Θύελα σε συνέχειες μετά τη διαγραφή Πολάκη από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά όχι από το κόμμα. Τι είπαν Κασελάκης και βουλευτές, η πρώτη αντίδραση του Σφακιανού πολιτικού στη Βουλή. Και τώρα, το μεσημεριανό δελτίο ειδήσεων του Star με τον Γιώργο Ευγενίδη. Καλό μεσημέρι, κυρίες και κύριοι. Όλος ο πλανήτης περιμένει να παρακολουθήσει απόψε την τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων στο Παρίσι, η οποία αναμένεται να είναι φαντασμαγορική. Προολυμπιακά γκαλά με διάσημους καλεσμένους, αφήξεις δημοφιλών καλλιτεχνών. Και η μεγάλη έκπληξη παραμένει, κυρίες και κύριοι, ως προς το ποιος θα είναι αυτός που θα ανάψει τον Ολυμπιακό βωμό. Τα μέτρα ασφαλείας είναι δρακόντια στο Παρίσι, όμως σαμποτάζ στους γαλλικούς σιδηροδρόμους έχει προκαλέσει ένα πραγματικό χάος, επηρεάζοντας 800.000 επιβάτες. So this is the scene inside the Gare du Nord. Many hundreds of people left waiting, trains still arriving and departing because of these coordinated attacks on the high-speed rail. Χάος στα γαλλικά τρένα λίγες ώρες πριν την έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων. Καλά προετοιμασμένα σαμποτάζ σε δομές και εγκαταστάσεις της γαλλικής εταιρείας σιδηροδρόμων έχουν δημιουργήσει τεράστια προβλήματα που αναμένεται να επηρεάσουν μέχρι και 800.000 επιβάτες όλο το Σαββατοκύριακο. The police force are looking after, of course, the people who have committed this assault against the French network. Απελπισμένοι άνθρωποι έχουν κατασκηνώσει στους σταθμούς. Γίνεται έκκληση στους επιβάτες να μείνουν στα σπίτια τους. Ο Σικουάνας και ο πύργος του Άιφελ έχουν μετατραπεί σε φρούρια. It's going to be an incredibly difficult event to police and secure. There are 45,000 security personnel on the streets of Paris guarding that border. There's almost like a ring of steel around the river right now with miles of metal fencing checkpoints. Η πόλη του φωτός λάμπει. Οι τελευταίες πινελιές για την τελετή έναρξης, την πρώτη που θα γίνει εκτός σταδίου, ολοκληρώνονται. Today's opening ceremony will see athletes and dignitaries carried down the River Seine on a flotilla of boats in front of around 300,000 spectators. On the eve of the games, the French President Emmanuel Macron promised world leaders it would be one of the most incredible ceremonies. Merci de votre mobilisation. Les Jeux sont un moment de mettre en lumière ce qui est fait. De lancer de nouvelles initiatives que nous sommes en train de faire. Τα προολυμπιακά γκαλά είχαν την τιμητική τους. Διάσημα αστέρια του Χόλιγουντ, δημοφιλείς καλλιτέχνες και αθλητές έχουν φτάσει στο Παρίσι για να παρακολουθήσουν από κοντά το μεγάλο γεγονός. The idea that we get to, like, you know, remind people that at one point the Olympics actually had, like, the arts as a section. I'm a huge fan. So I can wait to see her running. The Olympics is a big peace gathering, bringing the whole world together. The French press is already saying that Lady Gaga perhaps is on that list. Céline Dion has apparently flown in on a private jet. Might she be one of the stars of the show? And then, of course, the most tightly kept secret, which is who will be given the honor of lighting the cauldron. The director of the show is an award-winning theatre director, Thomas Joly. Τώρα η αντίστροφη μέτρηση για την πρώτη εν πλώ τελετή έναρξης Ολυμπιακών Αγώνων έχει ξεκινήσει. Όπως ακούσατε, οι διοργανωτές υπόσχονται το μεγαλύτερο υπαίθριο σόου στον πλανήτη. Πάμε να συνδεθούμε με τη Μαρία Δεναξά στην γαλλική πρωτεύουσα, διότι υπάρχει και ένας προβληματισμός, Μαρία, πέρα από τα μέτρα ασφαλείας και για τον καιρό. Το βλέπω πίσω σου, πολύ συννεφιά και μάλιστα η μετεωρολογική πρόβλεψη θέλει στις 8 η ώρα το βράδυ που θα ξεκινάει η τελετή να βρέχει κατακλυσμιαία. Ακριβώς, Γιώργο, και να σου πω πως μέχρι και πριν από λίγη ώρα έβρεχε εδώ και οι γαλλικές αρχές τώρα εύχονται να μην βρέχει και το βράδυ κατά τη διάρκεια της τελετής έναρξης. Η μετεωρολογική υπηρεσία
δίνει για απόψε 70 με 80% πιθανότητα βροχής. Μάλιστα, μιλούν για όγκο βροχής που αντιστοιχεί σε βροχοπτώσεις 15ημέρου. Η τελετή έναρξης τώρα θα γίνει για πρώτη φορά εκτός αθλητικού χώρου, στο κέντρο του Παρισιού. Θα προβάλλεται μεταξύ άλλων η γαλλική κληρονομιά. Η παράσταση θα βασίζεται σε φυσικά σκηνικά, δηλαδή στα μνημεία της πόλης του Φωτός, όπως είναι το Παλάτι του Κεραμικού, η Παναγία των Παρισίων, τα διάσημα μουσεία της γαλλικής πρωτεύουσας. Τη φαντασμαγορική έναρξη τελετής, την φαντασμαγορική, με συγχωρείτε, τελετή έναρξης, θα παρακολουθήσουν από κοντά. Και από τους δέκτες τους. Χάσαμε τη μία τον ήχο, Μαρία, συνέχισε. Ναι, σου έλεγα, Γιώργο, πως τη φαντασμαγορική τελετή έναρξης θα παρακολουθήσουν από κοντά 300.000 περίπου θεατές και περισσότεροι από 1 δισεκατομμύριο τηλεθεατές από τους δέκτες τους σε όλο τον κόσμο. Η παρέλαση των 10.500 αθλητών θα γίνει με σκάφη στο Σικουάνα. Στο πρώτο από τα σκάφη, από τα 95 σκάφη που θα ανοίξουν την παρέλαση, θα βρίσκεται η ελληνική αντιπροσωπεία. Το υπερθέαμα θα είναι διάρκειας 4 ωρών και αναμένεται να τραγουδήσουν μεταξύ άλλων η Σελίν Διόν αλλά και η Lady Gaga. Τώρα τα μέτρα ασφαλείας είναι ακόμα σήμερα πιο δρακόντια από χτες που συζητούσαμε και πάλι εδώ ότι το Παρίσι είναι σε ένα καθεστώς lockdown. Ακριβώς, Γιώργο, είναι υπερβολικά, θα έλεγα, τα μέτρα ασφαλείας. Από τις 10 το πρωί δεν κυκλοφορεί κανένα αυτοκίνητο, ενώ έχει γίνει παράκληση στους κατοίκους που μένουν στην περιοχή όπου θα γίνει η τελετή έναρξης να παραμείνουν από τις 3 το μεσημέρι στα σπίτια τους. Από τις 6.30 το απόγευμα δεν θα πετάει κανένα αεροπλάνο στον εναέριο χώρο της γαλλικής πρωτεύουσας. Πάντως, Γιώργο, θα πρέπει να πούμε πως η τελετή έναρξη δεν είναι καθόλου μία λαϊκή γιορτή. Μάλιστα. Καθώς για να την παρακολουθήσει κάποιος από κοντά θα πρέπει να βάλει βαθιά το χέρι στην τσέπη, μιας και τα εισιτήρια σε ορισμένες περιπτώσεις η τιμή τους ξεπερνά ακόμη και τις 3.000 ευρώ. Μαρία, θα μεταδίδεις και τις επόμενες ημέρες τα όσα συμβαίνουν στην γαλλική πρωτεύουσα, περισσότερα και στο κεντρικό δελτίο με τον Σπύρο Λάμπρου, πολύ κοντά στην ώρα της τελετής έναρξης των Σικουάνα, αν μη τι άλλο πρωτότυπο και αυτό που θα παρακολουθήσουμε. Σε ευχαριστώ πολύ για την ανταπόκριση.